μας έχουν κριτικάρει γιατί μιλούμε με Χαριστέα και γιατί μιλούμε με προπονητές εξωτερικού. Αύριο φτάνει στην Κύπρο, εξαρτάται πώς θα τελειώσει η Γενική Συνέλευση απόψε. Ο Γιάννος Αναστασίου, προπονητής, ο οποίος δούλεψε στον Παναθηναϊκό με τον ΤΕΝΚΑΤΕ 3 χρόνια σαν βοηθός, για τα τελευταία χρόνια είναι στις Ακαδημίες του Άγιαξ. Έχει βάλει 137 τέρματα στην Εθνική. Έχει δουλέψει με Χαριστέα, άνθρωπος ο οποίος μας έχει υποσχεθεί να φέρει και 4-5 παίκτες από τις Ακαδημίες του Άγιαξ και τον έχουμε πείσει με 5.500 ευρώ το μήνα. Και έρχεται αύριο στην Πάπη για να μιλήσουμε και δεν γνωρίζει όλα αυτά. Ο κύριος Χαριστέας έχει κλείσει με 120.000 ευρώ η πρόταση που το έχουμε κάνει και επειδή είναι πολύ φίλος με τον Γιάννο Αναστασίου που έχουν παίξει μαζί, είναι πολύ κοντά στο να δεχτεί και τον Άγγελο Χαριστέα το χρειαζόμαστε εκτός ότι είναι καλός παίκτης. Είναι και ένα όνομα το οποίο πάντα μια ομάδα που έρχεται στην πρώτη κατηγορία χρειάζεται ένα όνομα. Κράχτη, λέει ο Χρήστος από δίπλα, για να μπορέσουμε να στήσουμε ένα σωστό marketing για την ομάδα και να μας υπολογίζουν όλες οι άλλες ομάδες της Α κατηγορίας. Εκτός από αυτούς τους δύο, τους οποίους είναι 5.500 και 120, όλοι οι άλλοι παίκτες που είχαμε σκοπό να φέρουμε είναι το 2.500-3.000 νεαροί, γρήγοροι, όπως είχε πει ο Γιάννος Αναστασίου, να χάνεται η μπάλα.